Μια σημαντική συνέντευξη παραχώρησε σήμερα ο βοηθός του Ρώσου Προέδρου και μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας Νικολάι Πατρούσεφ στην Κομσομόλσκαγια Πράβντα, μιλώντας για τα γεωπολιτικά τεκτενόμενα σε όλο τον κόσμο και φυσικά για όσα έχουν να κάνουν με την Ουκρανία, με μία από τις δηλώσεις του να προκαλούν αίσθηση και να σοκάρουν και το Κίεβο αλλά και τη Δύση. Ας δούμε λοιπόν ποιες ήταν οι σημαντικότερες δηλώσεις του σύμφωνα με ρωσικά μέσα ενημέρωσης, ξεκινώντας με τις ΗΠΑ. Πρώτον, η αμερικανική ελίτ είναι διχασμένη και δεν έχει μια ενιαία ιδέα για το πώς ακριβώς να χτίσει πολιτική τόσο στον κόσμο όσο και εντός της χώρας. Δεύτερον, για την κυβέρνηση Τζο Μπάιντεν η Ουκρανία ήταν απόλυτη προτεραιότητα, αλλά δεν συγκαταλέγεται στις προτεραιότητες του εκλεγμένου Προέδρου των ΗΠΑ Ντόναλντ Τραμπ, ανησυχεί περισσότερο για την Κίνα. Τρίτον, ο Ντόναλντ Τραμπ έχει ήδη περιγράψει τα ενδιαφέροντά του σε σχέση με τη Γροιλανδία, τη διόρυγα του Παναμά, το Μεξικό και τον Καναδά. Η επανασχεδίαση του παγκόσμιου χάρτη για να ταιριάζει στα συμφέροντά του και η ανάμειξη στις υποθέσεις χωρών σε διαφορετικές υπήρους είναι μια αμερικανική παράδοση. Τέταρτον, οι διαφωνίες μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας θα κλιμακωθούν και οι Αμερικανοί θα τις διωγγώσουν μεταξύ άλλων και τεχνητά. Και συνέχισε για θέματα που αφορούν τη στρατιωτική σύγκρουση στην Ουκρανία. Πρώτον, η Ρωσία δεν θα κάνει σε καμία περίπτωση εδαφικές παραχωρήσεις. Οι νέες περιοχές έγιναν μέρος της Ρωσικής Ομοσπονδίας σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, τους ρωσικούς νόμους και την νομοθεσία αυτών των περιοχών. Δεύτερον, είναι απαραίτητο να επιληθούν τα καθήκοντα της ειδικής επιχείρησης και να επιτευχθεί παγκόσμια αναγνώριση της εισόδου των περιοχών του Ντόνετσκ, του Λουχάνσκ, της Χερσόνας και της Ζαπορίζια στη Ρωσική Ομοσπονδία. Τρίτον, ο λαός της Ουκρανίας παραμένει αδελφικός με τη Ρωσία παρά τις δηλώσεις από το Κίεβο. Τέταρτον, η Ρωσία ανησυχεί για την επιβολή νεοναζιστικών ιδεολογιών στην Ουκρανία, μεταξύ άλλων στο Χάρκοβο, την Οδυσσό, τον Νικολάευ και τον Νιποπετρόφσκ. Πέμπτον, είναι πιθανό η Ουκρανία να πάψει να υπάρχει εντελώς φέτος. Και αυτή η τελευταία παράγραφος, η τελευταία δήλωση, το κερασάκι στην τούρτα, ήταν που άναψε τη φωτιά στα δημοσιογραφικά μέσα, καθώς εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα διακινούνται σενάρια περί διάλυσης της Ουκρανίας, της οποίας κομμάτια θα πάρουν γειτονικές της χώρες. Αυτό υπονόησε άραγε ο Νικολάι Πατρούσεφ ότι μπορεί να συμβεί εντός του 2025? Ας περιμένουμε να δούμε, αλλά όπως φαίνεται το 2025 θα είναι μια καθοριστική χρονιά για πολλές και μεγάλες γεωπολιτικές εξελίξεις.